σπουδάζω, με εξαίρεση ένα βιβλίο το οποίο δεν προχώρησε κιόλας, ίσως αυτός ήταν ο λόγος. Αλλά στη συγκεκριμένη περίπτωση ήταν κάτι παραπάνω από απολαυστικό, γιατί αισθανόμουν συνέχεια την παρουσία των ηρώων δίπλα μου. Το οποίο ήταν πολύ παρόμοιο με αυτό που συμβαίνει στη Σιμώνη και πολύ ανακουφιστικό. Γιατί έπρεπε απλά να γράφω. Δεν χρειαζόταν να σκέφτομαι εγώ, σκεφτόντουσαν εκείνη για μένα. Σίγουρα το εισπράττεις αυτό, εισπράττεις την αλήθεια της, εισπράττεις ότι το ζει, είναι αληθινό. Η Βίκη Μοραγιάννη, θέλω να το πω αυτό, δεν γράφει με manual. Καταλαβαίνω πολύ τι θέλω να πω. Δεν γράφει με manual, δεν υπακούει σε συγγραφικά, βαρετά συγγραφικά κλισέ, σε έτοιμες συνταγές, σε δίθεν κανόνες. Δεν ψάχνει την τέχνη, δεν την αναζητά. Είναι η τέχνη και είναι η τέχνη γιατί μέσα από τα κείμενά της ξεπηδούν χρώματα, εμπνευσμένες εικόνες και αυτή η υπέροχη δημιουργική της αταξία. Και αναρωτιέμαι αν τελικώς ο δικός σου κανόνας είναι ότι δεν υπάρχουν κανόνες. Ναι, αυτό έλεγα συγκεκριμένα χθες σε μια συνέντευξη, ότι ένα πράγμα που δεν μου αρέσει σε μένα, σε άλλους ανθρώπους το βρίσκω πάρα πολύ γοητευτικό, είναι ότι έπρεπε να βάλω μια ταμπέλα. Και στην Ελλάδα η ταμπέλα που μου αποδόθηκε πολύ νωρίς ήταν αυτή του ελαφρού μυθιστορήματος, της ελαφριάς λογοτεχνίας. Τα βιβλία μου χαρακτηριζόντουσαν πάντα δροσερά. Και είχα κουραστεί με όλη αυτή τη δροσιά. Και είπα ότι αυτή τη φορά θα προσπαθήσω να συνδυάσω και το δράμα, γιατί αγαπώ πολύ το δράμα. Και νομίζω ότι πέτυχε η συνταγή, αλλά παρόλα αυτά μου αρέσει ότι δυσκολεύει τον κόσμο να το κατατάξει. Δηλαδή μου αρέσει αυτό το παιχνίδι ανάμεσα στα διάφορα είδη. Το έχω απολαύσει πάρα πολύ και χαίρομαι. Όντως είναι αταξινόμητο. Τουλάχιστον εγώ δεν μπόρεσα να το βάλω, να το εντάξω μια κατηγορία. Είναι πολυδιάστατο από. Η συγγραφέας έχει αποτινάξει, λάθος το γράφω εδώ, δεν το είχε ποτέ. Κάθε λέπη επιτίδευσης, προσποιητού καθοσπρεπισμού, αυτής της σοβαροφάνειας από την οποία πάσχει ο χώρος και αφήνεται με ειλικρίνεια σε αυτό που ξέρει να κάνει καλύτερα από τον καθένα. Δίνει γενναιόδωρα την ελπίδα, τη χαρά, σκορπά χαμόγελα και το κάνει αυτό χωρίς προηγουμένως να έχει αναγκάσει τον έρμο, τον αναγνώστη, να έχει περάσει από όλο το μελόδραμα της ύπαρξής του. Χαμογελάς όταν τη διαβάζεις. Χαμογελάς και δεν υπάρχει τίποτα πιο πολύτιμο, αλλά και πιο δύσκολο από αυτό. Χαμογελάς όταν τη διαβάζεις και πραγματικά δεν υπάρχει τίποτα πιο πολύτιμο και πιο δύσκολο από αυτό. Θέλω να σε ρωτήσω πώς πετυχαίνει μια τέτοια συνταγή. Ναι, έχουν μια τάση κάποιοι άνθρωποι να έρχονται χωρίς να το λένε. Όλα καλά. Να πεδείξω την ερώτηση. Όχι, εγώ θέλω να σταθούμε λίγο στην αταξία που είπες, γιατί αυτό νομίζω όταν το άκουσα, μου έβγαλε πάρα πολύ την Βίκη σαν χαρακτήρας. Πώς πετυχαίνει αυτή η συνταγή ότι καταφέρνεις πραγματικά σκορπάς ελπίδα και χαρά. Είναι πηγαίο αυτή η χαρά που βγαίνει, το αισθάνεσαι ότι είναι ειλικρινής, ότι βγαίνει όντως από μέσα σου. Και δεν είναι εύκολο να παρηγορήσεις τον αναγνώστη. Ευχαριστώ για την επανάληψη. Ναι, η αλήθεια είναι ότι δεν υπάρχει συνταγή. Είναι απλά ένα πράγμα το οποίο το πιστεύω 100% ότι πρέπει να βλέπουμε τη θετική πλευρά των πραγμάτων. Ό,τι και να γίνει.
Και αυτό είναι, επειδή το πιστεύω τόσο ακράδαντα, πιθανότατα είναι και ο λόγος τρόπος που το περνάω στο γραπτό. Πάντα, δηλαδή, ψάχνω αυτό που λένε στο... Πήγα να πω τώρα πάλι αγγλικά, δεν θα πω αγγλικά. Τη θετική πλευρά των πραγμάτων και προσπαθώ, ακόμη και σε αυτούς που δεν τη βλέπουν, που αδυνατούν να τη βλέπουν και στην πραγματική ζωή, να τους τη δείξω με όποιο τρόπο μπορώ. Δηλαδή, το έχω σαν αποστολή αυτό το πράγμα, ότι όλα θα πάνε καλά στο τέλος, ό,τι και να γίνει. Πολλά και επίμαχα θίγονται μέσα στο Μαυρογκλίτερ. Τα επαναλαμβανόμενα μοτίβα από μάνα σε κόρη και ούτω καθεξής, τα γονεϊκά πρότυπα, οι μεγάλες προσδοκίες τους και αυτό το δυσβάκτιστο βάρος να ανταπεξέλθει σε αυτές, η θυσία του είναι και του θέλω σε μια μάλλον επίπλαστη ευτυχία. Θίγονται πολλά. Τι σε πόνισε πιο πολύ από αυτά όταν το έγραφες, ποιο ήταν το δικό σου έτσι trigger? Νομίζω ότι ήταν πάλι το θέμα, εγώ δεν το έζησα, αλλά επειδή αναφέρθηκε το κομμάτι της ενσυναίσθησης, μπήκα στη θέση αυτών των ανθρώπων που το ζουνε, το να πρέπει να μεγαλώσουν φορτωμένοι στους ώμους τους τα όνειρα κάποιων άλλων για αυτούς ή τους φόβους κάποιων άλλων για αυτούς, ότι τους έχουν σωματοποιήσει, τους έχουν οικειοποιηθεί και η ζωή τους μπλοκάρεται ακριβώς για αυτό το λόγο, επειδή δεν μπορούν να αποτινάξουν τις φοβίες κάποιων άλλων. Συνήθως είναι οι γονείς. Συνήθως στην Ελλάδα αυτό είναι πολύ έντονο σαν φαινόμενο. Και γράφοντας το Μαυρογκλίτερ, πολλές φορές αναρωτήθηκα κι εγώ αν σαν μητέρα κάνω ακριβώς το ίδιο λάθος. Δηλαδή, αν αυτό που καταδικάζω μέσω του βιβλίου ή στην προσωπική μου ζωή, το επαναλαμβάνω στα δικά μου τα παιδιά. Δηλαδή, αν τους περνάω τους δικούς μου φόβους και τις δικές μου ελπίδες χωρίς να το αντιλαμβάνομαι. Γιατί είναι, όπως είπαμε, πολύ συνηθισμένο φαινόμενο στην ελληνική κοινωνία αυτό. Και βοηθώντας τη Σιμώνη να το αποτινάξει από πάνω της, θεώρησα ότι μπορεί και κάποιος άλλος άνθρωπος να ταυτιστεί μέσω του βιβλίου ή ότι εγώ θα μπορούσα να μελετήσω περισσότερο το μηχανισμό αυτής της αποτείναξης, ας πούμε έτσι, αυτού του βάρους. Και όλο το βιβλίο, τέλος πάντων, έχει να κάνει με τον συμβολισμό αυτό, δηλαδή ότι μερικές φορές θα πρέπει να αφήσουμε πίσω μας αυτό που κουβαλάμε μια ζωή και ταυτόχρονα έχει να κάνει πολύ το βιβλίο με την αποδοχή του διαφορετικού. Δηλαδή ότι μπορεί ακόμα και ο γονιός μας, σε αυτούς που μας έχουν στον κόσμο, να μην μπορεί να μας αποδεχτεί αν είμαστε κάτι που δεν πέφτει στη δική του, τέλος πάντων, στα δικά του όνειρα, στα δικά του πρότυπα. Οπότε πρέπει να αποδεχτούμε εμείς ήδη πρώτα τον εαυτό μας για να μπορέσουμε να το κάνουμε και όλοι οι υπόλοιποι. Η αγωνία και ο αγώνας της ενηλικίωσης, η οποία τελικά δεν σταματά ούτε στα 18, για κάποιους τουλάχιστον, ούτε στα 18, ούτε στα 25, ούτε και στα 40. Η ηρωίδα μας επί της ουσίας ζει στο μετέχμιο, ζει ανάμεσα σε δύο κόσμους, ζωντανών νεκρών, παιδών και ενηλίκων. Αλλά και στην παγίδα ταυτόχρονα ενός προσχηματικού, κρατήστε τη λέξη, προσχηματικού ανεκπλήρωτου έρωτα, όχι για να εξηγήσει τη μοναξιά της, αλλά για να τη δικαιολογήσει. Όλα κινούνται υπό το φόβο της ανασφάλειας και είμαι σίγουρη ότι σε έναν βαθμό απευθύνεσαι στο παιδί που έχουμε μέσα μας. Και αναρωτιέμαι πάλι, αυτό το παιδί θες να το παρηγορήσεις, θες να το ενθαρρύνεις, να το μαλώσεις, ποιος ήταν ο στόχος? Ο στόχος ήταν, όπως σου είπα και πριν, να μοιραστώ αυτή τη διαδικασία την οποία την ανακάλυψα σχετικά πρόσφατα εγώ, δηλαδή με τα τελευταία 2-3 χρόνια. Δεν ήξερα καν την έννοια του εσωτερικού παιδιού. Έτυχε να διαβάσω γι' αυτό και να μάθω γι' αυτό και ήθελα να το μοιραστώ με τον κόσμο, ότι όλοι κουβαλάμε μέσα μας όσο χρόνο και να είμαστε το παιδί που υπήρξαμε κάποτε. Και ότι θα πρέπει ανά πάσα ώρα και στιγμή να κάνουμε σαν αυτή την πνευματική άσκηση, δηλαδή να γυρνάμε πίσω σε αυτό το παιδί, να πηγαίνουμε στις στιγμές της ζωής που πόνεσε και να του λέμε ότι όλα θα πάνε καλά. Και να του λέμε ότι θα πετύχουν αυτά που θέλει να πετύχει, τα όνειρά του θα πραγματοποιηθούν και όλα τα παρεμφερεί. Οπότε να το παρηγορήσω ήθελα
και ταυτόχρονα να πω προχώρα. Όλα θα πάνε καλά. Κλείνοντας λοιπόν. Το μαύρο γκλίτερ, μεταξύ άλλων, είναι ένα μυθιστόρημα για την διαφορετικότητα και για την αποδοχή της. Μια γυναίκα 40 ετών, χωρίς δουλειά που να αγαπάει τουλάχιστον, χωρίς παιδί, χωρίς σύντροφο, σε ένα μεγάλο κόσμο, με μεγάλες απαιτήσεις και ακόμα μεγαλύτερα στερεότυπα. Πόσο γλυκόπικρο, πόσο οικείο, πόσο αληθινό. Και ένα κομμάτι στο οποίο θέλω να σταθώ είναι η γλυκύτητα που χαρακτηρίζει τη γραφή σου. Υπάρχει μια απαλότητα, μια τρυφερότητα και μια ομορφιά, ακόμη και όταν πρόκειται να περιγράψεις το μεγαλύτερο φόβο ή το μεγαλύτερο πόνο του ήρωά σου. Και είναι πράγματι εντυπωσιακό, όπως το είπε και ο Ευθύμης πριν, ότι ακόμα και στο πιο μαύρο χρώμα, εσύ θα καταφέρεις και θα βρεις λίγο γκλίτερ, θα το βρεις και θα το φέρεις σε εμάς. Ως αναγνώστρια και ως μεγάλη σου θαυμάστρια, θέλω να σε ευχαριστήσω γι' αυτό. Το δικό σου πηγαίο φως πάντα βρίσκει τρόπο και γλιστρά μέσα στα βιβλία σου και άρα και σε εμάς. Εγώ, Βίκη, θέλω να σε ευχαριστήσω από καρδιάς, όχι μόνο γι' αυτό, για πολλά άλλα, για αυτό το υπέροχο βιβλίο. Πραγματικά δηλώνω μεγάλη θαυμάστρια. Λοιπόν, θα έρθουμε και σε εσάς λίγο για ερωτήσεις, θα συνεχίσουμε.